Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Μονοπάτια καψάλας. Θα παθανατήσουμε μερικά στιγμιότυπα από δέντρα, από πεταλούδες, από πτηνά, από ήχους. Λοιπόν, κουμαριές. Ατελείωτα δάση. Τροφή για στιουράκια, για τα πουλιά και για τα αγριογούρνα. Συνεχίζουμε την οδηπορία στο μονοπάτι. Βλέπετε πεύκα, κέδρα, κουμαριές, ρίκια, σουσούρες, είναι ανθισμένες, γεμάτες μέλισσες, πεταλούδες. Ολόκληρη θάμνη με κάτι κόκκινα σταφυλάκια, δεν γνωρίζω πώς τα λένε αυτούς τους καρπούς. Συνέχεια, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον με όπο κι άλλη κουμαριά. Πανύψηλα πεύκα. Απέναντι στο λόφο, βορείος των Καριών, είναι ο Άγιος Ανδρέας. Βλέπετε την πεταόροφη πτέρυγα. Το 1910-1912 είχε 600 μοναχούς Ρώσους. Ο πατήρ Αβακού μου καθάρισε το μονοπάτι και μου λέει, γέροντα, έκανα ένα πέτρινο κάθισμα για τους οδηπόρους. Όπως λέει και ο προφήτης Ισαΐας, κατάκοποι αναπαύονται. Βλέπετε στο λόφο απέναντι, είναι βορείος των Καριών, διάφορα κελιά. Είναι απόσταση 2-3 χιλιόμετρα τουλάχιστον. Είμαστε στη βόρεια καψάλα και φαίνονται απέναντί μας. Αυτό, για όσους γνωρίζουν, είναι ο κίστος ή αλλιώς το λάδανο, που έχει τις πολλές φενόλες και γίνεται ένα ωραίο ρόφημα, βοήθεια στο ανοσοποιητικό σύστημα, όπως λένε οι ειδικοί. Βλέπετε άνθης σουσούρας και το κόκκινο αγριοστάφυλλο. Εδώ είναι η πλατεία μας, μια διασταύρωση. Δεξιά είναι το κελί του Αγίου Δημήτριου Ροστόβου, μένει ο πατέρ Λουκιανός, και έχει κάνει ένα, βλέπετε, τραπεζάκι με τους κορμούς τα καθίσματα για ανάπαυση λίγο των οδηπόρων. Εδώ σκιά ατελείωτη, δίπλα οι κουμαριές, τα ρίκια, πεύκα, έλατα,